Εδώ έχουμε ένα μηχανισμό για ανοιγόμενη αυλόπορτα. Αυτός ο μηχανισμός διαφέρει από τους κλασικούς. Είναι σπαστός. Έχει κάποια πλεονεκτήματα. Ένα από αυτά είναι ότι δεν χρειάζεται μηχανικό στόπ. Έχει μέσα του ενσωματωμένους τερματικούς διακόπτες. Αυτό σημαίνει ότι είτε στο άνοιγμα είτε στο κλείσιμο σταματάει χωρίς να είμαστε αναγκασμένοι να βάλουμε, ειδικά στο κέντρο όταν είναι δίφυλη η πόρτα, κάποιο αντικείμενο το οποίο μπορεί να παρεμποδίσει την κίνηση του αυτοκίνητου. Ένα δεύτερο είναι ότι είναι πάρα πολύ γρήγορος μηχάνημα. Ανοίγει 90 μοίρες στις πόρτες μέσα σε 9 με 10 δευτερόλεπτα. Επίσης είναι πάρα πολύ δυνατό το μηχάνημα. Σηκώνει μέχρι 400 κιλά πόρτα. Ένα τρίτο πλεονέκτημα που έχει, και αυτό αφορά πιο πολύ τους εγκαταστάτες, είναι ότι ενώ οι περισσότεροι μηχανισμοί χρειάζεται η πόρτα να είναι πρόσωπο στην πλευρά που ανοίγει, ο συγκεκριμένος μηχανισμός λόγω του αγκώνα που έχει μπορεί να μπαίνει μέχρι και 20 εκατοστά προς το κέντρο.